Θα συμπληρώσει ο Μελισσέας. Πάμε για κίνηση πρώτης φορομίας. Έχει δοθεί εκκίνηση της πρώτης υποδρομίας. Καθυστερεί η Βαρόνα στην αφετηρία. Πολύ καλή εκκίνηση έχει η μικρή στιγιώδησα που θα οδηγήσει την υποδρομία από τον Μελισσέα που θέλει να ακολουθήσει στη δεύτερη θέση. Η Σφαχάν είναι εσωτερικά. Η Βαρόνα τώρα προσπαθεί να βελτιώσει τη θέση. Είναι στην τελευταία τέταρτη θέση με τη μικρή στιγιώδησα μπροστά. Με τον Μελισσέα να είναι στο 1,5 μήκος. Η Σφαχάν εσωτερικά. Πιο πίσω η Βαρόνα θέλει να βελτιώσει την θέση να περάσει αυτή στην τρίτη. Με την μικρή στιγιώδησα σε αργό ρυθμό. Στο 1,5 μήκος από τον Μελισσέα. Την Βαρόνα που τρέχει κάπως προς τα έξω. Η Σφαχάν είναι στην εσωτερική. Πάμε στο χιλιάρι κοντά με τη μικρή στιγιώδησα στην πρωτοπορία. Ο Μελισσέας είναι στο 1,20. Η Βαρόνα στο κέντρο του στίβου. Στην εσωτερική τρέχει η Σφαχάν με πυκνό ομιλό κοντά στο 900. Με τη μικρή στιγμή να έχει σχεδόν δίπλα τον Μελισσέα. Η Βαρόνα προσπαθεί να επιταχύνει τον ρυθμό. Η Σφαχάν περιμένει στην εσωτερική. Πάμε για 700. Με τη μικρή στιγμή μπροστά ο Μελισσέας πιέζει και θέλει να πλησιάσει. Η Βαρόνα είναι έξω. Η Σφαχάν εσωτερικά 600. Με τη μικρή στιγμή έχει δίπλα τον Μελισσέα. Η Βαρόνα πιέζει στο σημείο αυτό και η Σφαχάν με τον Μελισσέα στο 500 κάνει επίθεση στη μικρή στιγιώδησα, αλλά και η Βαρόνα που επιστρέφει. Σφαχάν τώρα και αυτή που θέλει και αυτή να πλησιάσει. Στροφή. Ο Μελισσέας κάνει επίθεση. Η Βαρόνα, η μικρή στιγιώδησα που επιμένει στην εσωτερική. Έμεινε τέταρτη η Σφαχάν με τον Μελισσέα, την Βαρόνα και τη μικρή στιγιώδησα να δίνουν την μάχη. Μελισσέα. Η Βαρόνα τώρα φαίνεται να έχει την δύναμη εσωτερικά. Προσπαθεί να επανέλθει και η μικρή στιγιώδησα με τον Βαρόνα τώρα να παίρνει το πλεονέκτημα από τον Μελισσέα και τη μικρή στιγιώδησα. Η Βαρόνα και ο Μελισσέας όμως που επιστρέφει. Μελισσέας στην εσωτερική. Εσωτερική Βαρόνα απ' έξω, Μελισσέας θα κερδίσει. Βαρόνα, μικρή στιγιώτησα και Σφαχάν. Μελισσέας φαίνεται ότι αντέχει στην μάχη μαζί με την Βαρόνα. Βλέπουμε τα τελευταία μέτρα. Βλέπουμε, η Βαρόνα έχει ένα μικρό πλεονέκτημα. Ο Μελισσέας επιστρέφει στην εσωτερική. Και βλέπουμε τα δύο άλογα που είναι κοντά στον τερματισμό, οπότε θα περιμένουμε το φωτό.